Το πρώτο κεφάλι λίγο επιγραφή. Εδώ βγάζει φωτογραφίες μόνο με τα πόδια. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Βασιλεύ, ουράνιε, παράκλητε, το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, και θέα σκύρος αμήν, και καθάρισον ημάς, από πάσης κυλίδος, και σώσον αγαθέ, ας ευχάσιμο. Αμήν. Η ομιλία θα είναι μάθημα για όλους μας εδώ, γιατί είναι από τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο και η ονομασία της είναι εγκόμιο στους Άγιους Πάντας. Τους εν όλο το κόσμο μαρτυρήσαντας. Οι Άγιοι Μάρτυρες, κατά τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο, είναι εισάξιοι, ίσοι στην αξία ή και ανώτεροι από τους αγγέλους. Από τους αγγέλους. Οι άγγελοι δεν είχαν σώματα, δεν έχουν σώματα. Οι μάρτυρες έφεραν και σώματα. Η διαφορά είναι ότι οι μάρτυρες αγωνίστηκαν και ανέβηκαν στο θρόνο των μαρτύρων με τη βοήθεια του Θεού. Οι Άγιοι Άγγελοι είναι πνεύματα υπηρετικά και λειτουργικά. Να δούμε όμως πώς ο Ιερός Χρυσόστομος ομιλεί για τους αγγέλους και τους μάρτυρες. Οι άγγελοι κατοικούν στον ουρανό και οι μάρτυρες, εφόσον εμαρτύρησαν, και αυτοί κατοικούν στον ουρανό. Εκείνοι οι άγγελοι είναι αγύραστοι και αθάνατοι, οι άγγελοι. Το ίδιο θα λάβουν και οι μάρτυρες, εφόσον έφυγαν μαρτυρήσαντες στο όνομα του Κυρίου Ιησού Χριστού. Τι σημασία, συγγνώμη, σε εκείνους όμως, στους μάρτυρες, έπεσε λαγνός μαρτυρικός θάνατος. Γιατί έφεραν σώμα οι Άγιοι Μάρτυρες. Τι σημασία έχει αυτό? Πάω σιγά σιγά να το καταλάβουμε. Και αν οι μάρτυρες που ζούσαν φορούσαν σώμα, οι μάρτυρες είναι όμως το σώμα τώρα των μαρτύρων, το σώμα των μαρτύρων εκτός θανάτου, είναι αθάνατο. Δεν το εγγίζει ο θάνατος. Είναι δοξασμένο. Ελάττωσε ο Κύριος το σώμα των Αγίων όταν ζούσαν στη γη,
το ελάττωσε και το έφτιαξε να είναι παρακάτω λίγο από τους αγγέλους. Γιατί οι άγγελοι βεβαίως είσαι αναθάνατοι και οι μάρτυρες έφεραν σώμα θνητό. Έφεραν σώμα θνητό. Να προσέξουμε λιγάκι. Και ο Χριστός που ήρθε στον κόσμο έφερε σώμα σαν το δικό μας. Ακριβώς με τα ίδια υλικά. Αλλά αγνό, πανάγιο, ατίμητο. Ατίμητο. Σε ένα σημείο ήταν και αυτό σαν το δικό μας σώμα, ελαττωμένο. Γιατί υπέστη θάνατο, αφού δια του Σταυρού οδηγήθηκε στο θάνατο. Εκεί ακολούθησε τη δική μας πορεία, το σώμα του Κυρίου Ιησού Χριστού. Μετά από μαρτύριο θαύτηκε και επομένως δεν ήταν αθάνατο το σώμα που έφερε ο Κύριος. Μετά εν δόξη και τιμή ανήρθε στους ουρανούς και τιμημένο το δικό μας σώμα που πήρε του ανέβασε αθάνατο στον ουρανό. Επαναλαμβάνω μια φορά, τον άνθρωπο, τον δημιούργησε, το σώμα του αυτού ανθρώπου και ο άνθρωπος γενικά είναι λίγο κατώτερος, λίγο κατώτερος από τους αγγέλους. Ηλάτω σας, λέει ο Δαβίδ, αυτόν τον άνθρωπο, βραχή, λίγο παρακάτω, παραγγέλω, βραχή την παραγγέλω, από τους αγγέλους. Και επαναλαμβάνω, αυτό το λίγο παρακάτω προς την τιμή που έχει το ανθρώπινο σώμα, οφείλεται στο ότι οι μεν άγγελοι δεν πεθαίνουν, οι δε άνθρωποι έχουν το σώμα θνητό και ως προς αυτό είναι κατώτεροι των αγγέλων. Όμως οι μάρτυρες με το δικό τους τρόπο και με τη θυσία που έκαναν και έζησαν στον ουρανό, οδήγησαν το σώμα τους, το σώμα τους στην αθανασία. Αθανασία, δεν τα αγγίζει πλέον ο θάνατος. Κι όπου είναι ακέραια, παραμένουν ακέραια και περιμένουν την αιώνια δόξα, το προσδοκό Ανάσταση είναι χρόνο. Όπου είναι λείψανα και τα λείψανα τιμώνται, όμως και αυτά εν ρηπεί οφθαλμού θα ενωθούν και περιμένουν και εκείνα τη δόξα, είναι άθαρτα τιμημένα με την αθανασία. Εγώ όμως δεν στηρίζω σε αυτά την άποψή μου, λέει ο Ρωσοσόστομος, αλλά και η ελάττωση σε αυτή, που ο θάνατος που γεύτηκαν οι μάρτυρες, όλοι οι μάρτυρες
και κάθε άνθρωπος, αλλά κυρίως μιλάμε για τους μάρτυρες, γεύτηκαν θάνατο. Ο θάνατος στο σώμα των μαρτύρων, των μαρτύρων το σώμα, λέει ο Ρεσουσόστομος, είναι πλεονέκτημα που ξεπερνάει τους αγγέλους. Είναι πλεονέκτημα. Εάν δηλαδή δεν υπήρχαν δυνητοί, δηλαδή ένας μάρτυρας που κουβαλούσε το σώμα του και οδηγήθηκε επειδή είχε το σώμα στο θάνατο, πέρασε από φωτιά και σίδερο, μαρτύρησε και κατατάχθηκε στους μάρτυρες. Αν δεν είχε σώμα, δεν θα γινόταν μάρτυρας, να το θυσιάσει. Το αντιλαμβάνεστε αυτό? Είναι, λέει, πλεονέκτημα. Αυτό θυσίασε ο μάρτυρας. Το σώμα το ταλαιπώρησε, το βασάνισε, πέρασε από πολυόδυνα βάσανα, όπως λέει η Εκκλησία μας, και το τίμησε ο Θεός. Τον μάρτυρα, λοιπόν, του έδωσε το όνομα του μάρτυρα χάρη στο σώμα που κουβαλούσε. Χωρίς αυτό δεν θα ήταν μάρτυρας. Νομίζω ότι έγινα αντιληπτός. Ναι, ναι. Γι' αυτό οι μάρτυρες, λέει ο Χρυσόστομος, έχουν το πλεονέκτημα να τιμώνται εις άξια ή και παραπάνω από τους αγγέλους. Γιατί πρόσφεραν αυτό που πρόσφεραν. Εάν δηλαδή δεν υπήρχε, λέει, ο θάνατος, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, αν δεν υπήρχε ο θάνατος, ώστε να βασανιστούν οι μάρτυρες, δεν θα έπαιρνα στεφάλι. Εδώ φαίνεται το θάνατο μπροστά στο μάρτυρα και λέει, βλέπετε τι καλό κάνει ο θάνατος στο μάρτυρα. Αυτός θυσιάζεται, αν δεν υπήρχε ο θάνατος, το στεφάλι δεν το έπαιρνε, δεν θα βασανιζότανε. Όλοι το γνωρίζουμε αυτό και δεν το ξεχνάμε ποτέ, που λέει ο Απόστολος Παύλος. Εγώ το δρόμο το βάδισα, την πίστη τη τήρησα, τον αγώνα το καλό τον έκανα, το μαρτυρικό αγώνα έκανα, μια ζωή μαρτυρικό αγώνα. Λοιπόν, μου απόκειται, με περιμένει, αυτό σημαίνει το μου απόκειται, το στεφάνι της δικαιοσύνης. Ο θάνατος ήταν εκείνος που τον ευεργέτησε. Εμείς έχουμε μία, όλοι μας βεβαίως, δεν ξέρω τον εαυτό μου, πάω μπροστά εγώ, την άποψη ότι ο θάνατος είναι κακό. Δεν είναι όμως για το μάρτυρα ο θάνατος κακό, αλλά είναι ο δρόμος που θα πάρει το στεφάνι, που θα φτάσει εκεί ψηλά. Θέλω να πω τούτο το πράγμα. Όλοι οι μάρτυρες γενικώς, να πάμε από τους προφήτες, και αυτοί οι μάρτυρες ήσαν, μαρτύρησαν οι περισσότεροι, και στη συνέχεια όλοι αυτοί που χάρη του Κυρίου και του όνοματός του θυσιάστηκαν. Και ο Παύλος μπροστά, σαν μπροστάρης, είχαν, όχι απλώς ήθελαν να θυσιαστούν, να περάσουν από το μαρτυρικό θάνατο, όχι απλώς. Ο Απόστολος Παύλος φωνάζει, επιθυμώ, όπως τα ακούτε, αναλύσε, να γίνει ανάλυση στο σώμα μου, να διαλυθεί, αυτό εννοεί αυτό το πράγμα εκεί, αυτή η ερμηνεία είναι, επιθυμώ να διαλυθεί το σώμα μου. Και συν Χριστώ είναι, ώστε να είναι συν Χριστώ, μαζί με τον Χριστό. Επιθυμούσε να περάσει από τα βασανιστήρια
να πεθάνει, όπως λέμε εμείς οι άνθρωποι, επιθυμία θανάτου, όχι από απεσιοδοξία. Τέτοιο πράγμα δεν υπάρχει καν στο μάρτυρα που πέφτει χάρη του ονόματος του Ιησού Χριστού. Αλλά γιατί εσένα Χριστέ αγαπάω, εσένα θέλω να ανταμώσω. Για την αγάπη σου το κάνω. Για τίποτα άλλο παραπάνω. Και επιθυμώ λοιπόν για την αγάπη σου να έρθω κοντά σου. Αν δεν υπήρχε λοιπόν ο θάνατος, δεν θα είχαν οι μάρτυρες στεφάνι, γιατί δεν θα θυσίαζαν τον εαυτό τους. Καθαρά πράγματα. Καθαρά πράγματα. Αν δεν υπήρχε θάνατος, δεν θα μπορούσε ο Απόστολος Παύλος να λέει «Καθημέρα αναποθνίσκω». Αυτό λέει «Κάθε μέρα πεθαίνω». Νι την ημετέρα κάφηση. Θα το εξηγήσω. Είναι έχω εν Κυρίω Ιησού. Μα την ημετέρα υπερηφάνεια, το πω έτσι, με το καλό όνομά της, που κουβαλάω στο όνομα του Κυρίου Ιησού Χριστού. Δηλαδή, αισθάνομαι υπερήφανος γιατί είμαι, αγωνίζομαι για τον Χριστό και κουβαλάω κάθε μέρα για αυτό το θάνατο και αισθάνομαι τη χαρά τη μεγάλη και την υπερηφάνεια για αυτό το πράγμα. Κάθε μέρα να αποδείσκω. Εάν δεν υπήρχε θάνατος και φθορά, δεν θα μπορούσε ο ίδιος να λέγει, Απόστολος Παύλος, χαίρω εν της παθήμασή μου. Χαίρω γιατί πάσχω και τα παθήματα που περνάω νιώθω ικανοποίηση. Αλλού είναι η χαρά μας, οι Άγιοι άλλη χαρά είχαν. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και αναπληρώνω. Αναπληρώνω. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Έφερε ο Χριστός πληγές στο σώμα του από τη Σταυρική Θυσία. Αναπληρώνω τα υστερήματα των θλίψεων του Ιησού Χριστού. Εγώ δηλαδή συμπληρώνω αν άφησε κάτι, όσο που δεν έκανε. Το μεγαλείο του Παύλου είναι αυτό. Το μεγαλείο του Παύλου. Να πεθαίνει όλη την ημέρα, να νιώθει ότι προσθέτει στα βασανιστήρια του Χριστού ακόμη παραπάνω με το σώμα το δικό του ο Παύλος. Ώστε ας μη λυπόμαστε, λέει σε εμάς ο Ιερός Χρυσόστομος, που είμαστε αθνητοί, που κουβαλάμε το σωματάκι μας και είναι στη φθορά, Βαγγέλη, λέμε, θα κλείσει το στόμα. Λοιπόν, που είμαστε αθνητοί, αλλά ας ευχαριστούμε, διότι από το θάνατο άνοιξε για μας το στάδιο του μαρτυρίου. Από τη φθορά λάβουμε την αφορμή για βραβεία. Από εδώ έχουμε προτροπή για αγωνίσματα. Από εδώ που ζούμε με το φθαρτό στόμα, μας δίνει συμβουλή για να αγωνιστούμε. Μέσω της φθοράς, μέσα από τη φθορά που έχει το ανθρώπινο σώμα. Προσέχεις τη σοφία του Θεού, πως το μεγαλύτερο των κακών, ποιο είναι το μεγαλύτερο των κακών, ποιο είναι, ο θάνατος. Το κορύφωμα της δυστυχίας που ο διάβολος το έφερε στον κόσμο, προσέξτε το καλά αυτό, να δείτε τι σοφία υπάρχει μέσα που δεν την καταλαβαίνουμε, το μεγαλύτερο των κακών, το κορύφωμα της δυστυχίας μας, που εισήγαγε ο διάβολος, εννοώ τον θάνατον, αυτό το θάνατο, τον μετέβαλε σε τιμή και δόξα μας
και οδηγεί με αυτόν τους αθλητάς στο βραβείο των μαρτύρων. Ο διάβολος φάε Αδάμ και Εύα, ακολούθησε ο θάνατος. Τον έφερε εκείνος με τον τρόπο του. Αλλά ο Κύριος λέει που ήρθε, του άλλαξε την πορεία και λέει έλα να γίνεις αθάνατος, εγώ έχω την δύναμη να αλλάξω τον θάνατο, να τον κάνω για σένα τιμή και δόξα. Αυτό έκανε ο Κύριος. Δηλαδή οδήγησε στην αθανασία. Πού σου θάνατε το κέντρο, την Κυριακή του Πάσχα που θα μας έρθει να ακούσουμε. Πού είναι η δύναμή σου θάνατε. Πού σου άδει το νίκος. Πού είναι άδει η νίκη σου. Κατεβαίναν όλοι στον Άδη, έβαιναν εκεί, αλλά κατέβηκε ο Κύριος μέσα στον Άδη και εσκύλευσε τα ταμεία του Άδου, λέει. Αυτή η λέξη εσκύλευσε σημαίνει πήρε λάφυρα από τον Άδη. Σκύλα, τα σκύλα, τα ψωμιά που λέμε τα σκύλα, είναι τα λάφυρα. Σκυλεύω σημαίνει παίρνω λάφυρα. Άλωσε, λοιπόν, άλωσε, αλώνω, άλωσε τον Άδη. Πήρε λάφυρα από μέσα, ναι. Και πήρε ψυχές από τον Άδη ο Κύριος. Και μία που πρώτη πήρε ήταν ο νηστής. Τακ. Άλλαξε την πορεία. Είχε πορεία θανάτου ο νηστής. Μαρτύριο περνούσε στο σταυρό επάνω. Μαρτύριο, μάρτυρας είναι. Τι νομίζετε ότι είναι. Άσχετα αν οδηγήθηκε στο σταυρό. Αλλά εκεί τι είπε επάνω στο σταυρό. Συνμαρτύρησε με τον Κύριο. Τον αγιώσει και Κύριο τον ονόμασε. Και βασιλιά της δόξης τον ονόμασε. Λοιπόν. Άρα λοιπόν το θάνατο ο Κύριος τον μετέβαλε σε τιμή και δόξα. Τι προτείνω λοιπόν, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, να ευχαριστήσουμε το διάβολο για το θάνατο που έφερε το θάνατο και ο Κύριος τον άλλαξε. Μη γεννητό. Η μεταβολή δεν προήλθε από τη διάθεση εκείνου, αλλά αποτελεί δωρεά τη σοφία του Θεού. Η αλλαγή από το θάνατο στην αθανασία είναι δωρεά τη σοφία του Θεού. Εκείνος, ο έξω από εδώ, τον έφερε τον θάνατο για να μας οδηγήσει στην απώλεια, να μας με αυτόν τον τρόπο πίστεψε ότι θα μας εξαφανίσει, θα οδηγηθούμε όλοι στον Άδη χωρίς επιστροφή, χωρίς επιστροφή. Ήθελε με αυτόν τον τρόπο ο διάβολος να κόψει τους ανθρώπους δια του θανάτου που έφερε κάθε ελπίδα σωτηρίας, έτσι λέει ο Ιερός Χρυσόστομος ο Βόβος, να αποκόψει κάθε ελπίδα σωτηρίας με το θάνατο, ο διάβολος. Είναι εφεύρεση του διαβόλου ο θάνατος. Ο Θεός είπε, εγώ σας κάνω για να γίνετε αθάνατοι. Τελείωσε. Η επιλογή είναι δική σας. Προχωράμε παρακάτω. Ο Χριστός όμως έλαβε το εισαχθέν. Προσέξτε, έλαβε το εισαχθέν. Λέμε, αυτός έκανε εισαγωγή. Ο διάβολος έκανε εισαγωγή. Τι εισήγαγε, το εισαχθέν ηλοθάνατος. Το εμπόρευμα της αγωγής του διαβόλου, το εισαχθέν, είναι, ήταν, είναι, έως τώρα, ο θάνατος. Το πήρε ο Χριστός, λέει, το εισαχθέν και το άλλαξε. Και με αυτό μας ανέβασε πάλι στον ουρανό. Από θάνατο το έκανε αθανασία. Ο Κυριότητας, ο Ιησούς Χριστός. Δια του θανάτου του. Ας μη με καταδικάζει λοιπόν κανείς, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, εάν εκάλεσα το σύνολο των μαρτύρων, χωρώ. Βλέπετε, εμείς δεν έχουμε μάτια, έχουμε
μιλάω για τον εαυτό μου τώρα και βάζω και εσάς μέσα. Λέω, μαυρισμένο το είναι μας μέσα. Μαυρισμένο. Και δεν βλέπω, δεν έχω καθαρό μάτι για να δούμε. Ο Άγιος Χρυσόστομος, όταν μιλούσε για τους μάρτυρες, ονόμασε χορό. Όπως είναι ο χορός που ψάλλει, άλλος χορός που τραγουδάει κλπ. Στολίδι τον ονόμασε. Γιατί είχε τα μάτια καθαρά. Καθαρά τα μάτια. Σε ένα προφήτη που διάβαζα χτες, σήμερα ή στον Ιερό Χρυσόστομο το πρωί, λέει, έλα να σου δώσω ένα μάτι άλλο από, εκτός από εκείνα που έχεις στο σώμα σου, θα σου δώσει ένα άλλο μάτι για να βλέπεις, του λέει. Τέτοιο μάτι είχε και ο Ιερός Χρυσόστομος. Και έβλεπε και ονόμαζε τους μάρτυρες όλους χορό. Εάν εκάλεσα λοιπόν το σύνολο των μαρτύρων χωρών και στράτευμα, δίνοντας δύο αντίθετα ονόματα σε ένα πράγμα, χορός σημαίνει κάτι ωραίο, στράτευμα σημαίνει μάχη. Είναι δύο αντίθετα πράγματα. Τι είναι, το στράτευμα τραγουδάει, λέει άσματα, ο χορός λέει άσματα. Το στράτευμα έχει όπλο στα χέρια και πολεμάει. Λέει, με δύο ονόματα ονομάζω τους μάρτυρες. Και χορό και στράτευμα. Εδώ και το ένα όνομα και το άλλο όνομα και χορός και στράτευμα συμπίπτουν και τα δύο, ταιριάζουν στους μάρτυρες. Με ευχαρίστηση ευάδιζαν στα βασανιστήρια οι μάρτυρες. Σαν να χόρευαν πήγαινα στα βασανιστήρια και πάλι σαν να εμάχοντο έδειξαν κάθε ανδρεία και καρτερία και νίκησαν τους αντιπάλους. Το καταλάβαμε. Πήγαιναν χορεύοντας να βασανιστούν, να μαρτυρήσουν, αλλά και πολεμώντας το διάβολο και τα όργανα τους και νικώντας. Γι' αυτό τους ονόμασα, λέει, χορό και στράτευμα. Κάτι ανάλογο νομίζω ότι ισχύει και για μας. Βέβαια δεν θα μαρτυρήσουμε σαν τους Άγιους Μάρτυρες, τα δεδομένα δεν υπάρχουν, ο Κύριος ξέρει πότε χρειάζεται ή θα χρειαστεί αυτό το πράγμα, αυτός δίνει και τη δύναμη και τη χάρη, δεν είναι έτσι, ακριβώς έτσι πρέπει να είναι. Κάνει τα δύνατα ο Κύριος, δυνατά, τα ασθενή του κόσμου εξελέξε το Θεός. Είναι τα ισχυρά, κατασκήνει. Τα αδύνατα διάλεξε για να κατασκήνει τα ισχυρά. Δεν φανταζόντουσαν οι Απόστολοι που ήσαν ανίσχυροι εντελώς, ψαράδες αγράμματοι, που δεν ξέρανε παρά μόνο τα κουπιά και τα δίχτυα να τραβάνε, ότι θα αλογήσουν τον κόσμο, αντιμετωπίσουν βασίλεια, δικηγόρους τότε εποχής κλπ. Και θα ακολουθούσαν τα βασανιστήρια, ότι θα τα βγάλουν πέρα με όλα και τα πράγματα. Και όμως, με τη χάρη του Θεού, όλα έγιναν. Λοιπόν, αν προσέξεις τα διαδραματιστέντα, όσα συνέβησαν ήσαν μάχη και πόλεμος και στρατός. Δηλαδή αυτά που πέρασαν οι μάρτυρες ήσαν μάχη, πόλεμος και στρατός. Αν όμως εξετάσεις τη διάθεση που τα δημιούργησε, τα συμβαίνοντα ήσαν χωρίς συμπόσια, πανηγύρις και μυγή στη δονή. Αυτό θέλω να δώσω μια ερμηνεία, το ξαναδιαβάζω. Οι μάρτυρες είχαν να ζήσουν ορισμένα πολυόδυνα βάσανα, πολυόδυνα βάσανα. Είχαν να κάνουν, λέει, αγώνα. Και αυτός αγώνας ήταν των μαρτύρων μάχη, πόλεμος και στρατός. Οι μάρτυρες, στρατός του Κυρίου ήταν. Και από την άλλη μεριά, τι δημιούργησε, λέει, η διάθεση των μαρτύρων. Η διάθεση. Σε όλα μετράει η διάθεση. Σε όλα η διάθεση μετράει. Η έρημη διάθεση που σε πολλά
μας ρίχνει στο λάκκο μέσα. Γιατί τούτο εδώ πέρα δεν λειτουργεί σωστά. Παρατηρήστε το μία ημέρα το μυαλό, μισή ώρα και μία ημέρα. Το μυαλό. Δεν θα το βρούμε, δεν θα το δούμε να πηγαίνει ίσια. Στραβά, ο Πατέρ Παΐσιος λέει, είναι βουτυγμένο στη πλάνη. Από τότε που ο διάβολος έριξε τον Αδάμ και την Εύα, είναι ασήκωτο από πλάνη το μυαλό του ανθρώπου. Προσπαθεί όλα να τα εξηγήσει, τα εξηγεί όλα στραβά. Είτε τα βλέπει, είτε τα ακούει. Όλα αυτά τα ερμηνεύει στραβά. Εάν, εκτός εάν βάλει, λέει, 1, 2, 3, 4, 5 ερωτηματικά και πει, είναι έτσι που το βλέπω. Ας βλέπω τι είναι καρέκλα, μήπως δεν είναι καρέκλα, παραδείγματος χάρη. Με αυτόν τον τρόπο βαδίζοντας, λίγο θα ελαττώνει ο άνθρωπος την οδό της πλάνης. Το απολωλός πρόβατο βάδιζε του γκρεμού. Το απολώς πρόβατο, εγώ είμαι η Εκκλησία, δεν είναι κανένα άλλο εγώ, ο καθένας μας είναι. Λοιπόν, οι μάρτυρες όμως, είχαν τούτο ίσια και ανατένιζαν, έβλεπαν με το νου καθαρό, το καθάρισαν το πρόσωπο του Κυρίου και πήγαιναν, λέει, και για μάχη και για πόλεμο σαν στρατός, αλλά χορεύοντας και τραγουδώντας, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος. Γι' αυτό το ονόμασε και χορό και στρατό τους μάρτυρες. Θέλεις να μάθεις ότι τα παθήματα είναι που πέρασαν οι μάρτυρες, φρικτότερα από τον πόλεμο. Ποιο πράγμα αποτελεί τη φρίκη του πολέμου? Τι είναι εκείνο, λέει, που τον πόλεμο το ονομάζει φρικτό. Ο πόλεμος είναι φρίκη. Τι είναι εκείνο που του δίνει αυτή την ονομασία του πολέμου? Στείνονται από τα δύο μέρη στρατόπεδα που λάμπουν από όπλα, ρίπτονται από παντού, μιλάει στην εποχή του. Αν τώρα βρεθούμε στη δική μας εποχή, θα δούμε όπλα να ρίχνουν. Ναι. Ρίπτονται, λέει, από παντού νέφη από βέλη που απομακρύνουν τον ουρανό, που σκεπάζουν τον ουρανό από το πλήθος. Το αίμα, λέει, τρέχει και κυλάει στη γη και πολλά πτώματα παντού. Του πολέμου τα γεγονότα μιλάμε τώρα, έτσι. Καθώς πέφτουν όμως οι στρατιώτες, όπως τα στάχια, κατ' οθερισμό. Έλα λοιπόν από εκείνη τη μάχη του πολέμου να σε μεταφέρω σε αυτήν εδώ των μαρτύρων, εννοείται, τη μάχη. Και εδώ έχουμε δύο παρατάξεις. Η μία των μαρτύρων, η άλλη των τυράννων που τους βασάνισαν. Ενώ οι τύρανοι είναι πάνοπλοι, οι μάρτυρες μάχονται με γυμνό το σώμα. Με γυμνό το σώμα. Τώρα αυτά είναι ασύλληπτα, αλλά όσο μπορούμε, δεν πιάνονται στο μυαλό σαν πράξη. Πώς θα το κάνουμε? Λέω, ο Πατέρ Παΐσιος του Αγίου, δεν μπορεί να συλληφθεί η ζωή με το μυαλό του ανθρώπινου. Εμείς θα δούμε αυτά που χύνονται λίγο έξω από αυτά του μάρτυρου στα κατορθώματα, που περισσεύουν λιγάκι και μπορούμε κάτι να κάνουμε, να μυρίσουμε λίγο. Όχι στην ουσία αυτό που ο Άγιος ή ο μάρτυρας πέρασε. Αλλά ενώ οι τύρανοι είναι πάνοπλοι, οι μάρτυρες μάχονται με γυμνό το σώμα και εν τούτης η νίκη είναι των γυμνών και όχι των πανόπλων. Ποιος δεν θα εκπλαγεί όταν αυτός που μαστιγώνεται νικά αυτόν που μαστιγώνει? Νικά
αυτόν που μας στιγώνει. Ο δεμένος τον ελεύθερο. Αυτός που κατακαίεται νικά εκείνο που το κατακαίει. Αυτός που φωνεύεται νικάει το φωνιά του. Είδες πως αυτά είναι φρικτότερα από εκείνα που γίνονται στον πόλεμο. Εκείνο μολονότι, εκείνα μολονότι φοβερά του πολέμου ακολουθούν τους νόμους της φύσεως. Ενώ αυτά των μαρτύρων ξεπερνούν κάθε φυσική δυνατότητα και κάθε ακολουθία των πραγμάτων. Για να μάθεις ότι το κατόρθωμα είναι μόνο της χάριτος του Θεού. Αυτό που ο μάρτυρας φέρει πέρα με γυμνό το σώμα του, το φέρνει με τη χάρη του Θεού, όχι μονάχος του. Δεν θα αφήσει, Ευάγγελε ο Θεός, το σώμα της Ελλάδας να το τυραννίσουν. Δεν θα αφήσει μέχρι ένα σημείο. Ξαναλέω, να σταθούμε λίγο εδώ να δούμε για να ντύσουμε δύναμη. Έχουμε, λέει, τον πάνωπλο, έχουμε και το μάρτυρα με γυμνό το σώμα. Έχουμε τον τύρανο να τον καίει. Και να μην καίγεται, λέει, αυτός που καίγεται, αλλά να καίγεται ο τύρανος. Αυτά δεν είναι άθλοι και κατορθώματα ανθρωπίνης φύσεως. Είναι της χάριτος με την οποία οπλίζεται η ανθρώπινη φύση. Και νικάει τη φωτιά και νικάει και τον τύρανο και νικάει το καθετή. Δυστυχώς μία σκέψη επιτρέψτε μου να κάνω. Κύριε, χάνομαι. Ο Κώστας Ωδάν βρίσκεται σε αυτό το σημείο. Είμαι στα κύματα της θάλασσας, βλέπω που βουλιάζω. Κύριε, βοήθησέ με, χάνομαι. Ο λιγόπιστε ή άπιστε. Γιατί εδίστασες? Γιατί δεν ακουμπάμε επάνω του όπως πρέπει? Γυμνή το μάρτυ του 400ου μάρτυρα η μάνα που ζούσε και πήγαν να του ρίξει τη φωτιά, τον πήρε στην πλάτη και πήγε η ίδια να τον ρίξει τη φωτιά, να φύγει μαζί με τους μάρτυρες, να πάρει στεφάνι. Επαναλαμβάνω, σε καμιά περίπτωση ούτε οι μάρτυρες ούτε η μάνα δεν θα έφταναν στο σημείο να θυσιαστούν χωρίς τη χάρη του Θεού. Χωρίς εμού ουδήναστε ποιήν ουδέν. Καθαρά πράγματα. Να ζητάμε, να μην παραλογιζόμαστε και λέμε τώρα εμείς θα γίνουμε μάρτυρες, τώρα εμείς θα κάνουμε αυτά από το Ευαγγέλιο, δεν τα μπορούμε. Δεν λέμε ότι θα φτάσουμε σε σημεία να κάνουμε θαύματα, πλην όμως το βηματάκι που μας ανήκει να το κάνουμε. Το ένα περπατηματάκι για να κάνουμε και το δεύτερο. Για να μάθουμε πρέπει να περπατάμε. Για να γίνουμε άντρες στη συνέχεια. Λέω ο Απόστολος Παύλος, κάποτε ήμουν ανήπιος. Όχι μάλλον λέει, ήμουν άθεος. Στη συνέχεια έγινα νήπιος. Νήπιος και εννοούσε με φρόνημα Χριστού. Νήπιος. Και συνέχεια έγινα άντρας τέλειος, λέει. Εις μέτρων ηλικίας του πληρώματος του Χριστού. Και αυτό το σημείο να έχω τέτοια ηλικία που να φέρνω μέσα μου όλο το πλήρωμα του Χριστού. Όχι από μονάχος του, και το λέει με τι τρόπο. Χάρη τη Θεού είμαι, όχι είμαι. Με τη χάρη του Θεού είμαι αυτός που είμαι. Ποτέ κανείς δεν φτάνει να κάνει κάτι χωρίς αυτό το πράγμα. Χωρίς τη χάρη του. Θα δώσει ο Θεός και για μας, όσο αδύνατοι κι αν είμαστε, αρκεί να του λέμε Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον ημάς. Θα δώσει, δεν μπορεί να μην δώσει. Αδυναμίες ένα σωρό. Αλλά τα δύνατα, θα κάνει δυνατά ο Κύριος. Και βεβαίως, τι είναι αδικότερο από τη μάχη αυτή
Και τι από τα αγωνίσματα πλέον παράνομο, τι είναι αδικότερο τη μάχη αυτή, δηλαδή να πηγαίνουν οι γυμνοί και άλλοι να είναι πάνω. Αυτό είναι αδικία. Με τα μυαλά τα δικά μας. Αδικία με τα μυαλά τα δικά μας. Παραχωρεί όμως ο Θεός, έτσι το βλέπει ο κόσμος. Τα μάτια του κόσμου το βλέπουν έτσι. Του Θεού είναι τιμή. Λέει ο Άγιος Φώτης που γιορτάζει σήμερα, σε μια ομιλία, σε ένα κομματάκι που δίνει μια ερμηνεία στο θάνατο των νηπίων που έσφαξε ο Ηρώδης, και λέει, τι μεγαλύτερη τιμή και δόξα από αυτή που έδωσε, λέει, ο Κύριος στα νήπια που πήρα τη θέση του. Επρόκειται να σφαχτεί ο ίδιος ο Κύριος. Και λέει, άντε, σας δίνω τη χάρη και τη τιμή, ναι, εσείς να πάρετε τη θέση μου. Τη θέση δική μου. Και λέει η Γραφή, έδοξε, φάνηκε, εν οφθαλμής στα μάτια των αφρόνων, εκείνων που δεν έχουν νου Θεού, όχι λογική, προσέξτε, και λογική έχουμε, αλλά όχι αυτή που θέλει ο Θεός. Έδοξε, λέει, στη λογική των αφρόνων, φάνηκε ο θάνατος των μαρτύρων ως κάκωσης, ως κάκωσης. Δηλαδή, σαν κάτι μεγάλο κακό, σαν μια μεγάλη πληγή. Ενώ, συνεχίζει η Γραφή, ότι έδωσαν στον Κύριο το σώμα και τιμήθηκαν ψηλά στον ουρανό με Αθανασία. Κάτι που όσα χρόνια και αν ζούσαν, όσα σώματα και αν είχαν, όσα σώματα και αν είχαν, όλο του κόσμου, δεν θα μπορούσαν να το αγοράσουν, γιατί δεν αγοράζονται. Είναι δωρεά. Γίνεται, λοιπόν, δεν, με συγχωρείτε, διότι στους πολέμους και οι δυο αντίπαλοι είναι στους πολέμους που γίνονται έξω σε εμάς εδώ, και οι δυο αντίπαλοι είναι σιδηρόβρακτοι. Δεν συμβαίνει τούτο και εδώ. Ο ένας είναι γυμνός και ο άλλος είναι πάνωπλος. Εξάλλου στους αγώνες επιτρέπεται και στους δύο αντιπάλους να σηκώνουν χέρια εναντίον των άλλων. Ενώ εδώ ο ένας είναι δεμένος και ο άλλος είναι ελεύθερος. Ο μάρτυρας είναι δεμένος και στη φωτιά επάνω και ο άλλος είναι ελεύθερος. Καταφέρει χτυπήματα ο ένας, σαν να είχαν οι δικαστές από κάποια τυραννική εξουσία κατακληρώσει στους εαυτούς το δικαίωμα να κακοποιούν. Ενώ στους Αγίους Μάρτυρας έκαμαν το χάρισμα οι δικαστές να κακοποιούνται. Εδώ το λέω εξωστόμως εκείνο το πράγμα. Ούτε και με αυτόν τον τρόπο, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, αποχωρούν από τη μάχη οι τιμένοι, οι μάρτυρες. Αλλά νικητές. Αλλά νικητές. Μοιάζανε, λέει, οι μάρτυρες, το λέω μέρα για δικά μου, με μαχητή που έχει το δόρυ στο χέρι του, έχουν κόψει το δόρυ στη μέση και του λέει πήγαινε να πολεμήσεις. Έτσι πήγαιναν οι μάρτυρες. Και έφευγαν νικητές. Για να σταματήσω εδώ το θέμα και θα επαναλάβω το εξής. Ότι αυτή η γη που πατάμε, που λέγεται Ελλάδα, αυτή η γη που την κατήγαν κάποτε πρόγονοί μας και είναι ακόμα από τη γενιά μας και λέγεται Ασία, η πόλη Κωνσταντινούπολη έχει από κάτω θαμμένα λείψανα μαρτύρων. Ένας ιστορικός της Εκκλησίας, ο Ευσέβιος,
που αναφέρεται στους μάρτυρες και στην περιοχή αυτή, λέει, μεγάλα στοιχεία και κοιμούνται κάτω από τη γη, κοιμώνται, περιμένουν το ξύπνημα, μεγάλα στοιχεία και κοιμούνται. Πολλοί μάρτυρες είναι θαμμένοι δηλαδή και κοιμώνται. Και ακόμα το αίμα που έχει χυθεί ζητάει την εκδίκηση του αντιπάλου, που δεν την πήραν τότε με τρόπο ανθρώπινο, γιατί λέει και ο Δαβίδ, ο προφήτης, «Κύριε οι ασεβείς, γιατί σηκώνουν τα αναστημά τους, έλα και δώσε εσύ αυτό που χρειάζεται». Αυτό θα γίνει. Αμήν. Να είσαι καλά. Θέλετε να πείτε ποτέ κάτι? Έχω διαβάσει εγώ τη βιβλία που λένε ότι οι μάρτυρες υπάρχουν σε όλη τη γη. Σε όλη τη γη, παντού. Σε όλη τη γη. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Άγιος ο Θεός. Άγιος ισχυρός. Άγιος ο θάνατος ελέησον εμάς. Άγιος ο Θεός. Άγιος ισχυρός. Άγιος ο θάνατος ελέησον εμάς. Άγιος ο Θεός. Άγιος ισχυρός. Ελέησον εμάς. Πάτερ ημών που εζείς ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου. Ευθέτω η βασιλεία σου. Γεννηθεί το θέλημά σου. Δώσε τον ουρανό και τη γη. Τον άρτον ημών των επιούσεων, δώσε μη σήμερα. Και κάθε σημεί τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήνουμε τις οφειλέτες ημών. Μη σε νέγης ημάς πειρασμών, αλλά λύσε ημάς από το καινούριο. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Βοήθειά μας. Σας πήρα εδώ, δεν κάτσαμε. Βρέχει έξω τώρα, βρέχει. Όχι, ναι, βρέχει. Την κατάσταση. Άμα κουνίζει, θα φύγω. Ναι, άλλα να πας. Δεν τι μου είπε. Είσαι φοδεράτος, θέλω να πάω. Συνεχίσου, πού πας. Βρέχει, βέβαια. Και μάλιστα βρέχει έντονα. Ναι, προηγουμένως. Άντε, καληνύχτα.